ημίν και ελέησον ημάς ως μόνος ικτήρμον. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, Κύριε ο Θεός ημών, δημιουργέ του κόσμου, χορηγέ της ζωής και θησαυρέ των αγαθών. Ευλόγησον τον πλακούντα τούτον, τον οποίον οι δούλοι σου προετοίμασαν και προέθηκαν εις τιμήν και μνήμην, τον Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας του Ρανοφάντορος του Μεγάλου. Αγίασον τους μεταλαμβάνοντας εξ αυτού και χάρισε αυτής υγείαν ψυχής και σώματος. Κατεύθυνον προς το συμφέρον και ευάρεστον τα έργα των χειρών αυτών, πλήθυνον αγαθή στην ζωήν αυτών. Παράσχουδε αυτής και παντί το κόσμο, το αρχόμενον έτος σωτήριων και ειρηνικών. Πρεσβείες Περαγίας Θεοτόκου, τον Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων στον Αγίον. Αμήν. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μέγα ελεός του δομεθάσου επάπουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Νήσαμε και πάλι τις τελετές και λειτουργίες οι οποίες γίνονταν πάντοτε. Κανονικά θα λειτουργεί ο ναός, όσο μπορούμε καλύτερα θα εξυπηρετούμε. Οι ακολουθίες των χαιρετισμών εκτός, μισό λεπτάκι αν θέλετε, μισό λεπτάκι, για να μην φωνάζω λίγο. Εκτός από τους πρώτους χαιρετισμούς, στους οποίους δεν μπορούμε να είμαστε, ούτε εδώ ούτε και σε άλλες εκκλησίες, επειδή στην Αθήνα έχουμε έναν από τους ιστορικότερους ναούς των Αθηνών, είναι Άγιοι Θεόδωροι, εορτάζουν και έτσι εμείς δεν μπορούμε να εγκαταλείψουμε εκείνη την πανήγυρη, αλλά από τους δεύτερους χαιρετισμούς και μετά και τις Κυριακές θα είμαστε κανονικά εδώ. Και πάλι λοιπόν χρόνια πολλά, να είστε καλά πάντοτε, ο Θεός να ευλογεί εσάς και τις οικογένειές σας. Ελάτε από εδώ, ελάτε. Έχει κάρυκλες από εδώ. Πλέστατε Επίσκοπε Ανδρούσης, Δεοφιλόστατε Επίσκοπε Ανδρούσης και την ακολουθία σας. Κύριε Σύμβουλε του Τοπικού Συμβουλίου, κύριε Τσίτσι και γραμματέα του Συλλόγου μας, κύριοι Πρόεδροι, κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας, κύριε του Ερυθρού Σταυρού, κύριε Καβαλάρη, κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας, κύριε Κυρίτσι, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Συμβουλίου του Συνδέσμου Εθελοντών, κύριε Πρόεδρε και εκπρόσωποι από τον Πολιτικό Σύλλογο, δεν έχει έρθει κανένας, και φίλων του Εξοραστικού Συλλόγου, μέλη και φίλοι του Συλλόγου. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, ευχόμενοι σε όλους καλή χρονιά, υγεία και προκοπή. Θα θέλαμε να κάνουμε 1 λεπτού σιγή για την απώλεια του Προέδρου μας στην Ομοσπονδία, του Θοδωρή του Βαθιά. Με την έναρξη του νέου έτους άρχισαν οι πίτες των συλλόγων και φορέων. Τόσο εγώ όσο και ο γραμματέας του συλλόγου μας, κύριος Τσίτσης, ανταποκριθήκαμε στις προσκλήσεις των συλλόγων για την κοπή της πίτας. Με χαρά διαπιστώσαμε ότι όλοι οι σύλλογοι έκοψαν τις πίτες τους και δόθηκαν η ευκαιρία να βρεθούμε, να συνγιορτάσουμε και να ανταλλάξουμε απόψεις. Όμως θέλω να σταθώ και να συγχαρώ κάποιους συλλόγους που προχώρησαν και προχωρούν παρακάτω, οργανώνοντας εκδηλώσεις οι οποίες σκοπό έχουν την κοινωνική συνοχή τόσο των μελών όσο και των φίλων τους. Για μας, εκτός από τον εξοραϊσμό του οικισμού, δίνουμε μεγάλη σημασία στις σχέσεις μεταξύ των μελών και φίλων και γειτόνων, οι οποίοι με πολύ ιδιαίτερες συγκεντρώσεις και εκδηλώσεις κατάφεραν να έχουν πάντα τον κόσμο ενωμένο και να ανταποκρίνονται στα του συλλόγου και στην καλή γειτονία και σε όλα αυτά τα οποία δίνουν αυτές τις σχέσεις. Να καλωσορίσω τον πρόεδρο
τον αντιδήμαρχο τον κύριο Σωτηρίου, τον κύριο Νικολάου. Οι οποίοι προσπαθούν με ιδιαίτερες εκδηλώσεις και συγκεντρώσεις να έχουν τη συνοχή του οικισμού. Δεν φτάνουν μόνο τα έργα και όλα αυτά τα οποία κάνουμε. Πρέπει να είμαστε και ενωμένοι. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω, έχω να σας ευχηθώ μόνο και πάλι χρόνια πολλά. Επίσης θα ήθελα να μαζί με τους προσκεκλημένους να πω και για το φίλο τον Γιώργο τον Παπαγεωργίου, από τους καλούς φίλους και σύμβουλους του Συλλόγου, το φίλο τον Νίκο, διευθυντή της εφημερίδας Χρωμιώνα. Επίσης έχω να κάνω και μία ιδιαίτερη μνήμα στον παλιό δήμαρχο και στον παλιό πρόεδρο και στυλοβάτη του συλλόγου μας, τον κύριο Πέτρο Πετρίδη, τον οποίο τον ευχαριστούμε για όλα όσα έχει κάνει μέχρι και σήμερα. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Αντιδήμαρχε, θα μας πείτε δύο κουβέντες. Χρόνια πολλά για τα... Ευχόμαστε σε όλους. Μίλα και για μένα, στρατηγέ, πες τα όλα. Και εκ μέρους του Αντιδημάρχου, του κυρίου Νικολάου, ευχόμαστε όλοι μαζί υγεία, ευτυχία και καλή διασκέδαση το υπόλοιπο που μένει σήμερα και αύριο. Να είστε όλοι καλά και ευχαριστούμε που ήρθατε. Θα παρακαλέσω και τον πρόεδρο του Ερυθρού Σταυρού να μας κάνει ένα χαιρετισμό και όπως λένε και η πολιτική να ετοιμάζεται και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας. Κύριε Καβαλάρη. Με το κλαρινό. Όλους όσους βοήθησαν στο κοινωνικό μας έργο να δώσουμε τρόφιμα και συμπαράσταση στους ανθρώπους που αυτές τις εποχές δυστυχούν. Και ένα άλλο θέλω να σας πω, φέτος κλείνουμε 10 χρόνια του Ερυθρού Σταυρού στους Αγίους Θεοδόρους από την ίδρυσή του. Θα γίνει αργότερα και όχι τώρα που είναι στην Άνοιξη, θα κάνουμε εκδηλώσεις για τα 10 χρόνια του Ερυθρού Σταυρού και θα παρακαλέσω και τον κύριο Αντιδήμαρχο που είναι εδώ και μας ακούει να κοιτάξουν και ένα βλέμμα προς τον Ερυθρό Σταυρό σε αυτά που έχουμε ζητήσει για να συντηρήσουμε κάτω εκεί πέρα το σταθμό, διαφορετικά θα πέσει κάτω, κύριε Αντιδήμαρχε. Δεν πέφτει, το έχουν φτιάξει καλά, δεν πέφτει. Θέλω να καλωσορίσω και την πρόεδρο του ΚΑΠΗ, την κυρία Ρούλα Βλαστάρη. Καλωσορίσατε. Το πρόεδρο της Ομοσπονδίας. Από εκεί που είσαι. Από εκεί μου Σας εύχομαι χρόνια πολλά και καλά και καλή Σαρακοστή. Για τον χρόνο να είστε καλά. Ο κύριο Μαρίνο Πάτρα, εκ μέρους του εθελοντών. Γιώργο, μια κουβέντα και από σένα. Θα κόψει την πίτα ή μοιράζω εγώ έτσι τώρα. Μοίρασε, η πίτα κόπηκε, μοίρασε. Τι κερδίζει, πες, ένα οικόπεδο στην Μύκονο. Μια εικόνα της Παναγίας. Χρόνια πολλά. Έχουμε και τον χρόνο να είμαστε όλοι μαζί, καλά, ενωμένοι όπως σήμερα. Και νομίζω ότι αυτά τα λόγια που είπε ο πρόεδρος, ο φίλος ο Βαγγέλης ο Κωστάς, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά. Αυτή τη στιγμή ζούμε στιγμές πρωτόγνωρες, ιστορικές και νομίζω ότι το κοινωνικό κράτος έχει αντικατασταθεί από την αγάπη που δείχνουμε εμείς στους συνανθρώπους μας, από την αγάπη που δείχνετε εσείς στους συμπολίτες σας, στους διπλανούς σας και νομίζω ότι μόνο έτσι μπορούμε πολύ σύντομα να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι και χρόνια πολλά. Και πάλι σας ευχαριστώ, καλή χρονιά να είμαστε καλά. Δώσε και πιο μέσα, δώσε. Στο Γιώργο δώσε. Στο Γιώργο. Θανάση, πες τη Βούλα στην Κέρκυρα θα μας φέρει δύο πιάτα και να βάλουμε πίτα για τον Δέσποτα. Δεν ξέρω, τα φέρνεις πίτα.